Έχοντας πλήρη συναίσθηση της τιμής και του καθήκοντος που μας έχει ανέθέσει η πολιτική και η στρατιωτική ηγεσία να υπερασπίσουμε το σύμπλεγμα της Μεγίστης και γνωρίζοντας τι σημαίνει το σύμπλεγμα της Μεγίστης στην Ελλάδα μας, διαβεβαιώνοντάς σας ότι οι ελληνικές σημαίες δεν πρόκειται ποτέ να υποσταλούν σε οποιοδήποτε μέρος του συμπλέγματος όσο υπάρχει έστω και ένας ζωντανός από εμάς. Μόνο όταν πεθάνουμε όλοι, τότε μπορεί κάποιος να ανέβει πάνω στα εμάς. Έχοντας πλήρη λοιπόν συναίσθηση του ποιοι είμαστε και της αποστολής μας και γνωρίζοντάς σας ότι στις βραχονισίδες οι σημαίες δεν υποστέλλονται ποτέ παρά μόνο όταν θαρρούν. Όταν λοιπόν φτύνονται, τις κατεβάζουν. Δεν τις σκέμε, τις δέρουμε καλά για να μην τις πάρει ο αέρας. Τις μαζεύουμε, τις συγκεντρώνουμε και έχει γίνει από την προηγούμενη διοίκηση ένα ήθος έθιμου να την παραδίδουμε στην πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, να την βλέπετε στο γραφείο σας κύριε Υπουργέ, να μας θυμάστε και να ξέρετε ότι αυτή η σημαία εκεί που βρίσκεται στον βράχο δεν θα κατέβει ποτέ όσο υπάρχει ένας ζωντανός από εμάς. Θα τηρήσουμε τον όργο μας μέχρι τη τελευταία στρανίδα στο αίματός μας, να τις κρατάμε ψηλά. Και αυτό είναι ο όρκος που έχουν δώσει όλοι οι στρατιώτες μηδενός εξαιρουμένου.